δεν έχει το πολιτικό προσωπικό της χώρας, δεν έχει το πολιτικό θάρρος να χαιρετήσει ότι η χώρα έλυσε επιτέλους ένα πρόβλημα που παρεμποδίζει και τη μεγάλη γεωστρατηγική σκόπευση της Τουρκίας να φτιάξει μια δαγκάνα από τον νότο Λιβύη και από το βορρά Αλβανία, Βόρεια Μακεδονία και με τα στρατεύματα του Αιγαίου, για να έχει μέσα σε αυτή τη δαγκάνα, με τις συνέπειες που θα έχει και έχει αυτή η δαγκάνα, τη χώρα μας. Υπάρχει μια μικροψυχία, θα έλεγα, και μια επιθετικότητα. Εγώ θυμάμαι στη Βουλή που λέγανε θα σου κόψουμε το κεφάλι με γιαταγάνι και θα ρίξουμε το ακέφαλο σώμα σου στη λίμνη των Πρεσπών. Τρομερή κριτική. Ή ο άλλος έλεγε, δεν θα μην σας πιάσω τη συζήτηση μου, στο βιβλίο τα λέει όλα, αλλά υπάρχει μια μικροψυχία. Επιτέλους κάποιος έβαλε το κεφάλι του στο γιαταγάνι να λύσει ένα πρόβλημα. Αλλά θέλουμε τη λύση του προβλήματος χωρίς αυτόν. Αυτή είναι η ουσία. Δεν είναι δικός μας, δεν είναι δικιάς μας διαδικασία. Τώρα Γιάννα, θα μου επιτρέψει να πω μερικά πράγματα για τη Συμφωνία των Πρεσπών. Πρώτα απ' όλα είχε παραδοθεί από το 1993 και δεν υπήρχε πια το αίτημα για συνταγματική αλλαγή του ονόματος που να περνάει σε όλο το Σύνταγμα. Εγώ βρέθηκα σε μια διαπραγμάτευση όπου το συνταγματικό όνομα δεν ετίθετο ως θέμα αλλαγής του συντάγματος. Οι διαπραγματευτές της Βόρειας Μακεδονίας μαζί μου βρισκόντουσαν σε ψυχική κατάρρευση στην επιμονή πάνω σε αυτό το θέμα. Δεύτερον, η γλώσσα. Η γλώσσα είχε δοθεί από το 1977. Δεν το κατάλαβε ο Μπαμπινιώτης, πήγε λέει στον ΟΗΕ και δέχτηκε να μπει στο κατάλογο των επίσημων γλωσσών η γλώσσα μακεδονική. Μα όταν μπαίνει στον κατάλογο των επίσημων γλωσσών του ΟΗΕ η γλώσσα μακεδονική, δεν υπάρχει καμία κυβέρνηση της γείτονας χώρας που θα παρέδιδε αυτό που έχει πάρει από το 1977 επί τιτοικής εξουσίας. Και μάλιστα, με συγχωρέσει η καλή συνάδελφός μου η Ντόρα Πακογιάννη, στη διαπραγμάτευσή της υπάρχουν τηλεγραφήματα και πήρα την άδεια από τα αρμόδια υπουργικά συμβούλια υπηρεσιακά και κατέθεσα αυτά τα έγγραφα, όπου έλεγε ο Μακαρίτης ο Βασιλάκης, «Κύριε Υπουργέ, δεν μπορούμε να θέσουμε θέμα γλώσσας, διότι έχει λυθεί σε βάρος μας από το 1977». Αυτά λένε τα επίσημα τηλεγραφήματα. Εγώ δεν θα κρίνω και δεν μπορώ να κρίνω τι λέχθηκε στην καταηδία συνάντηση, τη μία ή την άλλη φορά. Τα τηλεγραφήματα, τα επίσημα, στα οποία δεν υπήρχε και αντίρρηση, λέγανε αυτό για τη γλώσσα. Το τέταρτον, περί εθνικότητας, ταυτότητας, αφορά την ονομασία στο διαβατήριο. Στο διαβατήριο λέει πολίτης της Μακεδονίας, πολίτης της Δημοκρατίας της Βόρειας Μακεδονίας. Είναι ένας συμβιβασμός, διότι δεν κερδίσαμε κανένα παγκόσμιο πόλεμο για να μην κάνουν εκείνοι κανέναν συμβιβασμό. Ήταν μια πραγματικότητα που δεν αφορά την ταυτότητα, αφορά την ηθαγένεια. Και σας καλώ όλους να βγάλετε την ταυτότητά σας και να διαβάσετε την πίσω μεριά πώς μεταφράζεται το national identity στον διεθνή κανόνα. Στις ελληνικές ταυτότητες που δεν τις έχω βγάλει εγώ, ούτε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Εδώ λοιπόν πάλι δεν υπάρχει μεγαλοψυχία. Ενώ ξέρουμε ότι στο διεθνές δίκαιο το θέμα της ταυτότητας δεν είναι αντικείμενο, διότι είναι εσωτερικό δίκαιο, ενώ ξέρουμε ότι με βάση το διεθνές δίκαιο μπορούμε μόνο να μιλήσουμε για την εθνότητα και την υπηκότητα, ταυτίζεται και το άκουσα και μόλις τώρα με την ταυτότητα. Τώρα πάμε για το δίδαγμα. Στη Συμφωνία των Πρεσπών τι έκαναμε και τι έκανα εγώ προσωπικά. Και αυτό κατά τη γνώμη μου θα το εξηγήσω στα ελληνοτουρκικά, χρήζει αξιοποίησης. Έκοψα όλες τις συμμαχίες της τότε ΦΥΡΟΜ. Είχαν φτιάξει στις προηγούμενες κυβερνήσεις Επιτροπή Φιλίας με την πλειοψηφία των Ευρωβουλευτών, Επιτροπή Φιλίας στο Υπουργικό Συμβούλιο με την πλειοψηφία των Υπουργών, Επιτροπές Φιλίας από όργανα και θεσμούς κρατικούς των κρατών μελών. Είχαν τη στήριξη της πλειοψηφίας των κρατών μελών. Στην πρώτη συνεδρίαση που συζητήθηκε το θέμα στο Λουξεμβούργο και έβγαλα βέτο, μου είπε ο Σλοβαίνος
υβριστικά, γιατί εγώ της είπα δεν θα περάσει αυτό σήμερα, έχω βέτο, πάω στα Σκόπια και δεν θέλω να έχω καμία απόφαση σε βάρος της διαπραγματευτικής μου θέσης. Μου είπε ότι λες ψέματα, δεν πρόκειται την άλλη μέρα να πας στα Σκόπια. Αυτή ήταν η εικόνα. Ούτε καν δεν πιστεύαν, ούτε καν ότι θα πάω να κάνω συζήτηση με τα Σκόπια. Κατάφερα σε αυτά τα 2 χρόνια να ξυλώσω τις συμμαχίες της τότε Φύρου και να βρεθούμε ο ένας απέναντι στον άλλον. Τι άλλο έκανα? Ξύλωσα τις πιέσεις. Η πρώτη πίεση ήρθε μετά από το ταξίδι που έκανα στα Σκόπια και συνάντησα, παρόλο που ο Κρουεύσκι δεν το ήθελε, συνάντησα τον Αχμέτη, τον επικεφαλής των Αλβανών, ο οποίος είναι και άνθρωπος που συνίδρυσε και τη Βόρεια Μακεδονία και το Κόσοβο, είναι η φυσιογνωμία τους ιστορική, και τον Ζάεφ, ο οποίος μάλιστα μου είπε ότι θα κερδίσω τις επόμενες εκλογές και εγώ δεν τον πολύ πίστευσα, τον κοίταζα κάπως, μήπως παρά είναι σίγουρος ότι θα τις πάρει. Και με παίρνει η Νούλαν τηλέφωνο και μου λέει: ο Κρουεύσκι είναι πολύ θυμωμένος μαζί σου γιατί πήγες και είδες την αντιπολίτευση και τους Αλβανούς. Και της απάντησα της Νούλαν και το έχω πει δημόσια και μπροστά της. Ουδέποτε θα δεχθώ να μου πεις στη χρήση των δικών μου εθνικών θεμάτων ποιον μπορώ να βλέπω και με ποιον μπορώ να συζητάω. Και διαμήνυσα στους Αμερικάνους και στον τότε πρέσβη της τον είπα και στον επόμενο που είναι τώρα υφυπουργός, να μην ανακατευτούν και να μην προσπαθήσουν να ανακατευτούν στη διαπραγμάτευση ή να μας πιέσουν, διότι αυτόματα θα τις σταματήσω. Η Ελλάδα έχει εθνικό συμφέρον να λύσει αυτό το πρόβλημα, έχει γεωστρατηγικό συμφέρον, έχει ιστορικό συμφέρον και η λύση αυτού του προβλήματος θα γίνει με τους δικούς μας κανόνες και τις δικές μας αντιλήψεις. Θεωρώ ως σημαντικότερη κατάκτηση αυτής της διαπραγμάτευσης το άρθρο 7, όπου στο άρθρο 7 αναγνωρίζει η άλλη πλευρά, δηλαδή η σημερινή Βόρεια Μακεδονία, ότι πρώτον η δικιά της ιστορία αρχίζει από τον 7ο μετά Χριστόν αιώνα και δεν έχει καμία σχέση με τον Μέγα Αλέξανδρο και όποιες άλλες ιστορικές αναφορές είχε, και δεύτερον ότι η γλώσσα της, η γλώσσα που είχαν καθιερώσει από το 1977 στον ΟΗΕ, δεν έχει καμία σχέση με την αρχαιότητα, αλλά ανήκει στις σλαβικές, νοτιοσλαβικές γλώσσες της περιοχής. Πρόκειται για το πιο ουσιαστικό ζήτημα. Τελευταίο σημείο. Στεναχωριέμαι πάρα πολύ που συνεχίζει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας να αντιμετωπίζει την υπόθεση των Πρεσπών ως ένα εσωκομματικό πρόβλημα. Δηλαδή υπάρχουν τα 3 πρωτόκολλα. Το ένα πρωτόκολλο λέει ότι εμείς θα ελέγχουμε τον αέριο χώρο της Βόρειας Μακεδονίας και δεν το φέρνει στη Βουλή. Τι θα πάθουνε? Ποιος θα φωνάξει? Και το αναλαμβάνουν τώρα το χώρο μέσω του ΝΑΤΟ οι Ιταλοί και σε λίγο θα δούμε τη δακάνα της Τουρκίας. Και αναρωτιέμαι, ποιο είναι το κέρδος? Ποια είναι η σκοπιμότητα? Δεύτερον, υπήρχε μια εξαιρετική επιτροπή για τα βιβλία. Το τελευταίο διάστημα την ετοίμασε ο κύριος Μπόλαρης. Τον Μάη του 19 ήταν έτοιμη αυτή η συμφωνία. Υπήρχε πλήρη απόσυρση, χωρίς καμία παρατήρηση για τα ελληνικά βιβλία, πλήρη απόσυρση των αλυτρωτικών θέσεων από τα βιβλία της γεωγραφίας και της ιστορίας. Μόλις ανέλαβε ο κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης, τι έκανε ο Πρωθυπουργός ανέλαβε? Τι διέλυσε αυτή την επιτροπή? Η επιτροπή αυτή είχε ένα χαρακτηριστικό. Όλοι, με πρώτα απ' όλα τον πρόεδρό τους, τον Σπύρο το Σφέτα, δεν ήταν της αριστεράς, ήταν βαριά ονόματα επιστήμης και ξέρανε σλαβομακεδόνικα. Δηλαδή μπορούσαν να διαβάσουν τα βιβλία στην αυθεντική τους γλώσσα, ξέραν μερικοί από αυτούς και αλβανικά, διότι ο αλυτρισμός είχε να αρχίσει να επεκτείνεται και στα αλβανόφωνα βιβλία της Βόρειας Μακεδονίας. Και θα το κλείναμε το θέμα. Και διαλύει την Επιτροπή η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, βάζει εξαιρετικά μέλη καθηγητές στην Επιτροπή από τη Θεσσαλονίκη που δεν ξέρει κανένας τους και καμία τους σλαβομακεδόνικα. Πώς θα συζητήσουν για το περιεχόμενο βιβλίων που δεν μπορούν να διαβάσουν? Και το ίδιο είναι και με τις επιτροπές ονοματολογίας. Ενώ θα πηγαίναμε σύμφωνα με το ευρωπαϊκό δίκαιο, στο οποίο το είχαμε εμφυτεύσει εμείς με τις απόψεις μας για τα εμπορικά ονόματα και θα τέλειωνε σε 3 χρόνια, ούτε αυτή η επιτροπή τέλειωσε. Ο δε Περιφερειάρχης στη Θεσσαλονίκη διατηρεί την ονομασία προς Σκόπια και προς Φύρομ ακόμα και στις ταμπέλες του, παραβιάζοντας τον ελληνικό νόμο, ο οποίος είναι ελληνικός νόμος γιατί ψηφίστηκε από την ελληνική
Βουλή. Έχω πάρα πολλά να πω για αυτά. Δεν είναι καλό για τη χώρα να μην λειτουργήσει αυτή η συμφωνία. Δεν είναι καλό για τη χώρα να αποδείξουν κάποιοι δια της αδράνειάς τους ότι δεν περπατάει επαρκώς. Διότι οι συμβιβασμοί που γίνανε δεν ήταν αγαπητοί στους Βόρειους Μακεδόνες και ιδιαίτερα τους εθνικιστές. Και ενώ έχουμε κερδίσει μια διαπραγμάτευση για εσωτερική κατανάλωση, την υβρίσαμε. Για εσωτερική κατανάλωση βρήσαμε και αυτόν που την υπέγραψε και τώρα πάμε να την αποδιοργανώσουμε για να φτιάξουμε άλλο ένα πρόβλημα, όπως φτιάχτηκε και με την Αλβανία, με την οποία είχαμε καταλήξει σε ένα πακέτο τελευταία παρατήρηση. Μην πάμε Αλβανία. Είναι... Λοιπόν, έχει άλλο θέμα. Δεν το λοιπόν, έχω μια ερώτηση στον κύριο Βενιζέλο από τον κύριο Φίλη.